Χρυσανθίδη, ήρθατε στην έκθεση ΕΟΡΔΕΑ 2012 από την Καβάλα. Από την Καβάλα φέραμε τα προϊόντα μας εδώ, τα οποία προϊόντα είναι φυσικό προϊόν. Έχουμε φέρει την πλαγιοεπένδυση και την τοποθέτηση 40x40 πλάκες για την ταράτσα μας. Δηλαδή τι κάνουμε, δίνοντας τον εξωτερικά την οικοδομή μας, φέρνουμε ένα πολύ καλό συντελείο. Δεν διαπερνάει ούτε ο ήλιος ούτε το κρύο. Και είναι φυσικό προϊόν, το οποίο αποτελείται από μαρμαροτεχνική και περλίτη. Όλα αυτά τα συναρμολογούμε στο εργοστάσιο και εσείς τα παίρνετε σε μορφή τετραγωνικού μέτρου. Με μια κατάλληλη επεξεργασία την πλανής όψη των σπιτιών, δηλαδή αγριεύοντας την επιφάνεια, μπορούμε και τοποθετούμε αυτές τις πλάκες και έτσι δεν μπορεί να διαπεράσει ούτε το κρύο ούτε η ζέστη μέσα. Εφόρου ζωής. Η διάρκεια ζωής του είναι, επειδή αποτελείται από τσιμέντο, είναι όσο και το τσιμέντο. Με το τιμολόγιο αγοράς μπορούμε να δώσουμε στους πελάτες μας 20 χρόνια γραπτή εγγύηση. Και εξοικονόμηση ενέργειας. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται να τρέχουμε να αγοράζουμε σώπες για να σταθούμε να κάνουμε. Με μια μικρή επένδυση μπορούμε να ψωνίσουμε τα υλικά, να επενδύσουμε και είναι και πολύ διακοσμητικά εξωτερικά του σπιτιού μας. Μπορούμε να επενδύσουμε το σπίτι μας και φόρους ζωής να μην έχουμε απώλειες. Έχετε πάρει μέρος σε πολλές εκθέσεις και διεθνείς εκθέσεις. Και στην Ιφακόμα έχουμε πάρει μέρος στην έκθεση και σε άλλες εκθέσεις έχουμε πάρει σε πολλούς νομούς της Ελλάδος. Το υλικό μας το δουλεύουμε εδώ και 2,5 χρόνια. Έχουμε την έρευνα όμως 18 χρόνια. Έχουμε καταλήξει σε μια ελληνική ευρεσιτεχνία. Είναι ελληνική ευρεσιτεχνία με αριθμό πατέντας κατοχυρωμένο. Και πάμε προς το παρόν πάρα πολύ καλά. Ο θεσμός έκθεσης για να συμμετέχετε πιστεύετε πως βοηθάει και όλα? Πάρα πολύ, ερχόμαστε πολύ κοντά στον κόσμο. Βλέπετε τις δυνατότητες των υλικών. Όπως βλέπετε εδώ μπροστά στο πρώτο stand, έχουμε βάλει μια λάμπα πυρακτώσεως. Το έχουμε φέρει στους 100 βαθμούς θερμοκρασία και πίσω σε ένα απλό τούβλο εννιάρι δεν μπορεί να το διαπεράσει θερμοκρασία. Έχει θερμοκρασία περιβάλλοντος. Όπως επίσης κάναμε το stand αυτό, το οποίο είναι σαν καταράκτης, με μια απλή πλάκα. Δείχνουμε στον κόσμο ότι και λάθος να κάνει ο κατασκευαστής και να κρατήσει λίγα νεράκια, δεν πρόκειται να περάσουν μέσα στην πλάκα μας με τίποτα. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. ¿Para qué vas a seguir? Entiéndeme, yo te amo y luchar por una vida que vale. Τέταρτη εμπορική, ενεργειακή και ανθοκομική έκθεση ΕΟΡΔΕΑ 2012. 16 με 21 Μαΐου στο χώρο των Τεχνικών Σχολών στην Πτολεμαΐδα. 5.000 τετραγωνικά μέτρα με είδη κατοικίας, φωτοβολταϊκά, ενεργειακά συστήματα, γεωργικά μηχανήματα και εφόδια, ανθιφυτά, είδη κήπου, θέρμανση και κλιματισμό, έπιπλα, είδη τεχνολογίας, βιβλία, εκδόσεις και πολλά άλλα. Τέταρτη εμπορική, ενεργειακή και ανθοκομική έκθεση ΕΟΡΔΕΑ 2012. 16 με 21 Μαΐου στις Τεχνικές Σχολές στην Πτολεμαΐδα. Μία έκθεση θεσμός. Διοργάνωση Εμπορικός Σύλλογος Πτολεμαΐδας και ΕΒΕ Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης. Με την υποστήριξη της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας και του Δήμου ΕΟΡΔΕΑς. Τεχνική υποστήριξη Expo.com Σοφοκλής Μποτονάκης. Δίκτυο Εμπορικών Εκθέσεων Μιχάλης Μακαρίου.